Γεια σε όλους, είμαι ο Γιάννης και σε αυτό το βίντεο θα σας δείξω πώς μπορείτε εύκολα να αλλάξετε τις κλασικές λάμπες αλογόνου, τις κίτρινες στο Toyota Yaris Cross με άλλες τύπου LED, με λευκό φως. Αυτό είναι για τις εκδόσεις ας πούμε Active και Active Plus που έρχονται από τη μαμά με κλασική λάμπα αλογόνου, κίτρινη. Ενώ οι επόμενες εκδόσεις από Style και πάνω έχουν LED φωτισμό. Σήμερα λοιπόν θα δούμε πώς μπορούμε να τις αλλάξουμε. Είναι κάτι που ήθελα να κάνω εδώ και πολύ καιρό στο αυτοκίνητο, απλά εντάξει δεν έτυχε να βρω την ευκαιρία. Η ίδια διαδικασία που είναι για το Yaris Cross είναι και για το απλό Yaris, φοράνε ίδιο τύπο λάμπας. Και σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε εύκολα να τις αλλάξουμε. Τα Yaris εδώ πέρα, το Cross και το Yaris έχουν φανάρι τύπου αλογόνου, φανάρι τύπου projector, το οποίο δεν έχει πρόβλημα να τυφλώνει τους απέναντι με τις λάμπες, με τη λάμπα LED. Μπορεί να δεχτεί LED λάμπα και επειδή είναι τύπου projector φτιάχνει τη δέσμη έτσι ώστε να μην τυφλώνει ας πούμε τους απέναντι και να μην ενοχλούμε και τους άλλους στον δρόμο. Αυτό που έχω κάνει τώρα είναι να έχω βάλει εδώ το αυτοκίνητο, έχω σημαδέψει εδώ στον τοίχο τη δέσμη που πέφτει με τις παλιές λάμπες. Έχω βάλει εδώ κάποιες χαρτοτενίες, έχω σημαδέψει που παίζει για να δω αν θα έχει διαφορά και στον τρόπο έτσι που είναι η δέσμη με τις παλιές λάμπες και με τις καινούργιες. Και πάμε να κάνουμε την τοποθέτηση. Ωραία, πριν σβήσω για να τοποθετήσω τις λάμπες, να κάνουμε έτσι λίγο ένα κοντινό εδώ στα φανάρια για να δούμε πώς φαίνεται με το κίτρινο φως, για να δούμε και τη διαφορά με τη διαφορά μετά, όταν θα έχουμε περάσει τους LED λαμπτήρες. Ωραία. Ας τραβήξουμε και καμιά φωτογραφία. Πριν να περάσουμε στη διαδικασία της τοποθέτησης, σας δείξω λίγο τις λάμπες που αγόρασα. Οι λάμπες είναι αυτές εδώ. Η μάρκα είναι η Philips Ultinon. Πάμε να τις δούμε λιγάκι. Λοιπόν, ωραία. Κάπως έτσι λοιπόν είναι συσκευασμένες μέσα. Αυτή είναι η λαμπίτσα. Ο τύπος της λάμπας που είναι για το Yaris Cross, που κάνει για το Yaris Cross, είναι HIR2. Και αυτή εδώ είναι η λάμπα Philips Ultinon Pro. Εδώ είναι τα τσιπάκια LED, ένα από εδώ και ένα από εδώ. Εδώ είναι το σημείο που πιάνει στη βάση του προβολέα, ψύκτρα και ανεμιστηράκι. Και εδώ πέρα είναι που συνδέεται με την καλωδίωση του αυτοκινήτου. Ωραία λοιπόν. Αυτές εγώ εδώ τις πήρα από το AliExpress με ένα κόστος γύρω στα 50 ευρώ. Αναλόγως τώρα γιατί κυμαίνονται τιμές σε αυτά τα μαγαζιά. Αλλά φυσικά μπορείτε να πάρετε οποιαδήποτε λάμπα τύπου HIR2. Υπάρχει μεγάλη ποικιλία, μπορείτε να βρείτε και πιο φθηνές και φυσικά και πολύ πιο ακριβές από αυτές. Θεωρητικά αυτό που είναι το πιο κατάλληλο να μπει στο αυτοκίνητο είναι λάμπα τύπου 360 LED, που να έχει δηλαδή τσιπάκια εδώ πέρα γύρω γύρω, όχι ένα από εδώ και ένα από εδώ, έχει γύρω γύρω τσιπάκια για να μην κάνει σκιάσεις στη δέσμη ας πούμε του φωτός. Ωστόσο εγώ εντάξει έχω μιλήσει με πάρα πολλούς που έχουν βάλει στο Yaris Cross τις λάμπες της Philips σαν αυτές εδώ, αυτού του τύπου με τα δύο τσιπ και είναι αρκετά ευχαριστημένοι. Οπότε θεωρώ ότι αν δεν κινείστε ας πούμε και σε δρόμους που είναι πολύ σκοτεινοί όπως και εγώ ή κινείστε σε πόλη ας πούμε, δεν θα έχουμε πρόβλημα με αυτή εδώ τη λαμπίτσα. Εγώ λοιπόν την επέλεξα αυτή γιατί δεν ήθελα να πάρω κάτι τελείως no name που μπορείς να βρεις με 15-20 ευρώ, αλλά ούτε και να δώσω και 120-150 ευρώ που έχουν τα πολύ ακριβά set ας πούμε με τα 360 LED. Ήθελα να πάρω κάτι επώνυμο σε μια έτσι μέση τιμή. Επίσης ένα πολύ θετικό που έχουν αυτές εδώ πέρα οι λάμπες είναι ότι είναι compact στο σχεδιασμό, δεν έχουν έτσι εξωτερικά εξαρτήματα και για να καταλάβετε τι εννοώ θα σας δείξω μια παλιά λάμπα που έχω.
LED. Αυτή εδώ για παράδειγμα. Αυτή εδώ βλέπετε ότι έχει τη λάμπα, έχει αυτό εδώ πέρα το μετασχηματιστάκι, δεν ξέρω εγώ τι είναι αυτό. Και μετά αυτό το καλώδιο που συνδέεται σε αυτοκίνητο. Οπότε αυτό θα το βάλεις στον προβολέα, αυτό θα είναι στο καλώδιο και αυτό εδώ πέρα ή κάπου πρέπει να το δέσεις ή κάπου θα κρέμεται, ας πούμε, στο χώρο εκεί πέρα μέσα του κινητήρα, θα κοπανάει, δεν ξέρω, δεν μ' άρεσε αυτό εδώ πέρα το σχέδιο. Οπότε όταν είδα αυτές που είναι compact έτσι σαν της μαμά, δεν έχουν εξωτερικά πραγματάκια να κρέμονται, θεώρησα ότι είναι ιδανικές. Πολύ ωραία λοιπόν. Εγώ σε κάθε περίπτωση θα έχω αφήσει link στην περιγραφή για αυτό ακριβώς εδώ πέρα το σετάκι, για όποιον θέλει να πάρει ακριβώς τις ίδιες λάμπες. Θα έχω αφήσει ένα link στην περιγραφή του βίντεο για να μπορείτε να πάρετε ακριβώς τις ίδιες. Και πάμε τώρα στο αυτοκίνητο να τις βάλουμε να δούμε πώς είναι. Ωραία, έχω σβήσει λοιπόν το αυτοκίνητο και πάμε να δούμε πού είναι, πώς μπαίνει εδώ πέρα η λαμπίτσα μας. Λοιπόν, το θετικό εδώ πέρα με το Yaris είναι ότι, ειδικά με το Yaris Cross, είναι ότι έχει πάρα πολύ χώρο εδώ πέρα στα φανάρια να δουλέψεις. Εδώ φαίνεται καλύτερα. Επειδή έτσι είναι υπερυψωμένο και πατάει στο πάτωμα του Yaris, τα φανάρια είναι πιο ψηλά, οπότε εδώ από πίσω έχεις άφθονο χώρο και από τη μία και από την άλλη μεριά. Εδώ είναι το φανάρι και ακριβώς από πίσω έχεις άφθονο χώρο να δουλέψεις. Εμείς τώρα αυτό που θέλουμε εδώ να εντοπίσουμε είναι αυτό εδώ, είναι το βυσματάκι το οποίο πρέπει να ξεσυνδέσουμε για να βγάλουμε την εργοστασιακή λάμπα. Το οποίο είναι αρκετά εύκολο να γίνει με δύο χέρια, αλλά όχι εύκολο να γίνει όταν τραβάς ταυτόχρονα και βίντεο. Ωραία, έχει ένα κλειψάκι εδώ, το πατάμε, απασφαλίζει. Και αφού βγει το βίσμα, η λάμπα εδώ βγαίνει, την περιστρέφουμε μέχρι να έρθει στο σημείο να ευθυγραμμιστούν εδώ πέρα κάποιες εγκοπές που έχει και να μπορέσουμε να την βγάλουμε έξω. Αυτή εδώ είναι η εργοστασιακή λάμπα μας. Αυτή εδώ είναι η καινούργια λαμπίτσα που θα βάλουμε. Με τον ίδιο τρόπο θα ευθυγραμμίσουμε εδώ τις εγκοπές. Εδώ βλέπετε πως έχει γίνει, είναι η υποδοχή στο φανάρι. Ευθυγραμμίζουμε τις εγκοπές, στρίβουμε και μπαίνει. Ωραία, κούμποσε. Βάζουμε εδώ και το κλειψάκι μας. Ωραία το ρεύμα. Οκ. Έτσι φαίνεται κουμπωμένη η λάμπιτσα. Πάμε να κάνουμε ένα άναμα να δούμε ότι ανάβει και δουλεύει σωστά. Ωραία. Εδώ φαίνεται κατευθείαν η διαφορά μεταξύ της μίας και της άλλης. Αριστερά είναι η δέσμη από την κίτρινη την αλογόνου και δεξιά από την καινούργια λαμπίτσα τη LED που βάλαμε. Να δούμε εδώ και τη διαφορά
την οπτική, πώς φαίνεται. Άμα το τραβήξω από τελείως μπροστά. Τώρα μέσα από το φακό δεν ξέρω τι μπορείτε να δείτε, αλλά εντάξει, εδώ φαίνεται το φανάρι το ένα που είναι με την κίτρινη τη λάμπα και εδώ το άλλο το φαναράκι που είναι με τη LED λαμπίτσα. Μια χαρά, πάμε να βάλουμε και την άλλη. Ξανασβήνω. Και πάμε να κάνουμε και το ίδιο από την άλλη μεριά. Μισό λεπτό να πάρω το φως μου εδώ. Ελπίζω να μπορείτε να δείτε, διότι η αλήθεια είναι ότι είναι λίγο δύσκολο και να φωτίζεις και να τραβάς βίντεο και να κάνεις την αλλαγή. Αλλά θα προσπαθήσουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Λοιπόν, εδώ είναι η λάμπα σε αυτό εδώ το σημείο. Θα τραβήξω πάλι, πατάω το κλειψάκι για να απασφαλίσει το ρεύμα. Philips βλέπω, γράφει και η μαμά λάμπα εδώ, μάλιστα. Όπως είναι έτσι εδώ λοιπόν. Τώρα εδώ σας κρύβω το φως. Περιστρέφουμε. Και τραβάμε προς τα έξω. Και έτσι βγαίνει η κλασική λάμπα μας. Να αφήσω και αυτή εδώ. Και να πάρω την άλλη. Ωραία. Και εδώ πάλι το ίδιο. Ευθυγραμμίζουμε την αντίστροφη διαδικασία. Ευθυγραμμίζουμε τις αγκοπές. Στρίβουμε, ασφαλίζει η λάμπα. Και μετά συνδέουμε το ρεύμα. Και εδώ είναι αυτό που σας έλεγα ότι μου αρέσει σε αυτές τις λάμπες, ότι δεν έχει εξτρά εδώ πέρα κουτάκια να κρέμονται. Έχει μόνο ένα καλωδιάκι. Το κουμπώνεις και τέλος. Ωραία. Έτσι έχουμε τοποθετημένες τώρα και από τη μία και από την άλλη μεριά τις καινούργιες μας λάμπες και πάμε να ανάψουμε ξανά το αυτοκίνητο. Ωραία, έτσι φαίνεται λοιπόν η δέσμη μας. Έχουμε το λευκό φως αντί του κίτρινου. Και ένα πιο ωραίο look, γιατί εντάξει, είναι και το αισθητικό κομμάτι, εκτός από το περισσότερο λαμπρό φως που βγάζουν θεωρητικά αυτές οι λάμπες LED. Είναι και το αισθητικό κομμάτι. Τώρα όταν όλα, ας πούμε, αυτά εδώ πέρα τα πορείας είναι λευκά, κάτω είναι λεντάκι, ήταν λίγο παραφωνία να είναι εδώ πέρα η κίτρινη αλογόνη. Πάρα πολύ ωραία. Να δούμε εδώ και τα σημάδια που είχα βάλει για τη δέσμη, για να δούμε αν έχει έρθει πιο ψηλά ή πιο χαμηλά. Εδώ λοιπόν βλέπουμε ότι έχει έρθει στο ίδιο ύψος, άρα δεν έχει επηρεαστεί και εδώ. Δεν έχει επηρεαστεί η δέσμη με την αλλαγή των ναυτήρων σε LED. Δεν τυφλώνουμε έτσι τους άλλους διερχόμενους στο δρόμο. Αυτό είναι το πλεονέκτημα του φανάρι που έχει το φανάρι τύπου projector. Φτιάχνει τη δέσμη έτσι ομοιόμορφα. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα λοιπόν στο αυτοκίνητο. Αν σας φάνηκε χρήσιμο το βίντεο, πατήστε ένα like. Βοηθάει πολύ και το κανάλι να αναπτυχθεί, αλλά και άλλους ανθρώπους να βρουν αυτό το βίντεο που μπορεί να τους φανεί χρήσιμο. Κάντε και μια εγγραφή στο κανάλι και τσεκάρετε
άλλα πραγματάκια που έχω ανεβάσει εκεί πέρα για το Yaris Cross. Έχω πάρα πολύ υλικό για το Yaris Cross. Έχω κάνει διάφορα πράγματα στο αυτοκίνητο και για κάθε ένα από αυτά έχω ανεβάσει λεπτομερή οδηγό. Έχουμε βάλει εδώ πέρα το ambient light, έχουμε βάλει φωτιζόμενους διακόπτες, έχουμε αλλάξει εδώ πέρα το φωτισμό μέσα σε LED, πλαφονιέρα, πίσω σε πινακίδα. Για όλα αυτά έχω ανεβάσει βίντεο πώς να το κάνετε. Οπότε έχουμε βάλει εδώ πέρα ambient light στα πόδια των πίσω επιβατών. Όλα αυτά με πολύ μικρό κόστος και με λεπτομερείς οδήγους, έτσι βήμα-βήμα έχω ανεβάσει όλα τα βιντεάκια. Οπότε τσεκάρετε και τα υπόλοιπα βίντεο που είναι ανεβασμένα στο κανάλι. Κάντε και μια εγγραφή για να δείτε τα επόμενα και να είστε όλοι καλά. Γεια χαρά!